Είμαι η Ελίνα Σταματίου, δημοσιογράφος στο alphanews.live. Ben bugün Kıbrıs Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ayşem'den Akın. Έχουν περάσει 2,5 μήνες από την ημέρα που μάνα και γιος χωρίστηκαν βία. Ό,τι πιο αποτρόπαιο και φρικτό μπορεί να συμβεί σε ένα παιδί. Her şey 12 Mayıs 2024'te ailenin babasının 3 yaşındaki Emircan'ı parka götürüyorum diye evden ayrılarak çocuğu da alarak kuzeye kaçmasıyla başladı. Η 27χρονη μητέρα, η Μαρτίνα, κατήγγειλε αμέσως την αρπαγή στις Κυπριακές Αρχές και ένα μήνα μετά, ύστερα και από συνεννόηση των δύο πλευρών, ο πατέρας συνελήφθη στο βορρά και οδηγήθηκε στη φυλακή με την κατηγορία της παράνομης εισέλευσης. Emircan şu anda Çağlayan Çocuk Yurdu'nda ne olduğunu anlamadan korku içinde sadece annesini istiyor. Πρόκειται για μια αρκετά πολύπλοκη λόγω συνθήκων κατάσταση, με τις δύο πλευρές να προσπαθούν να βρουν τη χρυσή τομή. Hatta konu iki liderin de Nikos Christodoulidis'inde, Ersin Tatar'ın da ofisinin bilgisinde ve masalarında. Στο όλο θέμα έχουν εμπλακεί και οι αρμόδιες δικοινοτικές τεχνικές επιτροπές, αλλά και η ύπατη αρμοστία των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες, που με έκθεσή της πριν μερικές μέρες και έχοντας εξετάσει τις συνθήκες της οικογένειας και τα προβλήματα που υπήρχαν εντός γάμου, συνέστησε την άμεση επιστροφή του παιδιού στη μητέρα του. Kendiliğinden gelişen bir ortak girişimle ben ve Elina bu video aracılığıyla güçlerimizi değil kalplerimizi birleştirerek son bir çaba daha göstermeye karar verdik ve bu video ile karşınıza çıktık. Σαν δημοσιογράφοι, αλλά κυρίως σαν μητέρες, ζητούμε από τους δύο ηγέτες να παραμερίσουν τα όποια κολλήματα προκύπτουν λόγω της κατάστασης και να σκεφτούν ανθρωπιστικά. Annesinin kollarından uzakta dehşete düşmüş bir çocuk için birleşin. Τώρα είναι η ευκαιρία να αποδείξουμε πως πάνω και πρώτα απ' όλα είμαστε άνθρωποι. Anne çocuğuna kavuşsun. Αφήστε τη μητέρα να επανενωθεί με το παιδί της. Enofedi Yahari to Emircan. Emircan Ugruna Bilirsin.